Σενάριο: η επανάσταση των φυσικών τροφών για την ανδρική ζωτικότητα. Ακούστε, αν είστε άνδρας άνω των 50 και εξακολουθείτε να παίρνετε συνθετικά χάπια ψευδαργύρου κάθε βράδυ, ελπίζοντας ότι θα ενισχύσουν τη ζωτικότητά σας ή θα σας βοηθήσουν να νιώσετε ξανά ο εαυτός σας, θέλω να σταματήσετε για μια στιγμή. Αυτό που πρόκειται να σας πω μπορεί να αλλάξει εντελώς τον τρόπο που σκέφτεστε για την ανδρική υγεία, τη γύρανση και την απόδοση. Είμαι ο Dr. Jocelyn. Είμαι ουρολόγος και έχω περάσει χρόνια μελετώντας πώς γερνούν οι άντρες, πώς αλλάζει η κυκλοφορία, πώς μετατοπίζονται οι ορμόνες και γιατί ορισμένοι άντρες παραμένουν δυνατοί και γεμάτοι ενέργεια πολύ μετά από άλλους που αρχίζουν να επιβραδύνουν. Και πρόσφατα, συνέβη κάτι μεγάλο. Κάτι που έκανε πολλές παλιές συμβουλές να θεωρούνται αμέσως ξεπερασμένες. Μια νέα τετραετής μελέτη από το Αμερικανικό Ουρολογικό Ινστιτούτο παρακολούθησε πάνω από 3.000 άνδρες ηλικίας άνω των 50 ετών και τα αποτελέσματα ήταν σοκαριστικά. Οι άνδρες που βασίζονταν κυρίως σε συμπληρώματα, ειδικά σε δισκία ψευδαργύρου, δεν είχαν τα ωφέλη που περίμεναν. Οι περισσότεροι από αυτούς απορρόφησαν ελάχιστο από αυτό που έπαιρναν. Εν τω μεταξύ, μια άλλη ομάδα ανδρών, άνδρες που απλώς έτρωγαν το σωστό συνδυασμό φυσικών τροφών, είδαν δραματικά καλύτερη ροή αίματος, πιο σταθερά επίπεδα ορμονών και ακόμη ισχυρότερες πρωινές αποκρίσεις. 82% καλύτερα, για να είμαστε ακριβείς. Και εδώ είναι το αξιοσημείωτο. Η κορυφαία τροφή στη λίστα αποκατέστησε τη φυσική πρωινή ανταπόκριση στο 91% των συμμετεχόντων σε μόλις 8 εβδομάδες. Χωρίς χάπια, χωρίς ορμονοθεραπεία, χωρίς ακριβές θεραπείες, μόνο με φαγητό. Συνηθίζαμε να πιστεύουμε ότι τα συμπληρώματα ήταν η συντόμευση, αλλά η νέα έρευνα δείχνει ότι η φύση σχεδίασε ορισμένες τροφές για να παρέχουν θρεπτικά συστατικά με τρόπους που το σώμα σας μπορεί πραγματικά να χρησιμοποιήσει. Ειδικά μετά τα 50, όταν τα οξέα του στομάχου σας μειώνονται, η απορρόφηση επιβραδύνεται και τα κύτταρά σας δεν ανταποκρίνονται με τον ίδιο τρόπο όπως παλιά. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τόσοι πολλοί άνδρες μου λένε: «Γιατρέ, παίρνω όλα όσα πρέπει, αλλά τίποτα δεν αλλάζει». Δεν είναι δικό σας λάθος. Είναι το σύστημα παροχής. Τα δισκία δεν διαλύονται σωστά. Τα μέταλλα δεν απορροφώνται και όλα όσα πληρώσατε πάνε χαμένα. Αλλά εδώ είναι τα καλά νέα. Η λύση είναι απλή. Είναι προσιτή και μπορείτε να τη βρείτε σε οποιοδήποτε σούπερ μάρκετ. 3 συγκεκριμένοι ξηροί καρποί. Ναι, ξηροί καρποί, ο καθένας από τους οποίους λειτουργεί μέσω μιας διαφορετικής βιολογικής οδού, μπορούν να υποστηρίξουν την κυκλοφορία, την ορμονική ισορροπία, τη λειτουργία του προστάτη και την ολονύκτη αποκατάσταση πολύ καλύτερα από τα παραδοσιακά συμπληρώματα. Και οι περισσότεροι άνδρες άνω των 50 δεν τους χρησιμοποιούν ποτέ με το σωστό τρόπο ή τη σωστή στιγμή. Αυτή η σωστή στιγμή είναι το χρυσό παράθυρο που χρησιμοποιεί το σώμα σας για να επισκευαστεί, να ανοικοδομηθεί και να αποκατασταθεί. Και μόλις μάθετε πώς να ταιριάζετε αυτές τις τροφές με αυτό το παράθυρο, όλα αλλάζουν. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να μάθω την ηλικία σας και από ποια περιοχή μας παρακολουθείτε. Διαβάζω κάθε σχόλιο και με βοηθά να προσαρμόζω τα μελλοντικά βίντεο για εσάς. Τώρα, ας το αναλύσουμε βήμα προς βήμα. Και ξεκινάμε με το νούμερο 3 στη λίστα. Τον καρπό που υποστηρίζει την τεστοστερόνη φυσικά. Τον καρπό που το ενδοκρινικό σας σύστημα καταλαβαίνει πολύ καλύτερα από οποιοδήποτε χάπιο. Ας μιλήσουμε για τα κάσιους. Νο 3. Κάσιους, ο φυσικός σύμμαχος της τεστοστερόνης. Ας ξεκινήσουμε με τον ξηρό καρπό νούμερο 3, τα κάσιους. Και πιστέψτε με, αυτά δεν είναι απλώς ένα νόστιμο σνακ. Τα κάσιους είναι μια από τις πιο υποτιμημένες τροφές για άνδρες άνω των 50, ειδικά όσον αφορά την ορμονική υποστήριξη και την κυκλοφορία. Και ο λόγος είναι απλός, δεν περιέχουν απλώς ψευδάργυρο. Περιέχουν ψευδάργυρο στο ακριβές φυσικό πακέτο που το σώμα σας ξέρει πώς να απορροφήσει. Δείτε το εξής: ο ψευδάργυρος μέσα σε ένα συνθετικό δισκείο είναι απομονωμένος, ξηρός και δύσκολος για το στομάχι να το διασπάσει. Αλλά ο ψευδάργυρος μέσα σε ένα κάσιους είναι τυλιγμένο σε υγιεινά λίπη, το φυσικό σύστημα παροχής. Και μετά τα 50, αυτή η διαφορά είναι το παν. Ερευνητές στην Ιταλία αποκάλυψαν κάτι αξιοσημείωτο. Μελέτησαν άνδρες που ζούσαν σε αγροτικές μεσογειακές περιοχές, μέρη όπου τα κάσιους ήταν μια κανονική καθημερινή τροφή. Αυτοί οι άνδρες διατήρησαν σταθερά επίπεδα ελεύθερης τεστοστερόνης μέχρι τα 70 τους. Όχι συνολικής τεστοστερόνης, αλλά ελεύθερης, της ενεργού μορφής που το σώμα σας μπορεί πραγματικά να χρησιμοποιήσει. Και τα επίπεδά τους ήταν σημαντικά υψηλότερα από άνδρες σε κοντινές πόλεις που βασίζονταν κυρίως σε συμπληρώματα. Γιατί? Επειδή ο ψευδάργυρος από τα κάσιους είναι βιοδιαθέσιμος, το σώμα σας απορροφά έως και το 78% αυτού. Συγκρίνεται αυτό με την απορρόφηση 20 έως 30% από τα κοινά χάπια ψευδαργύρου και η επιλογή γίνεται προφανής. Υπάρχουν κι άλλα. Όταν οι επιστήμονες ζήτησαν από μια ομάδα ανδρών με χαμηλή ενέργεια να τρώνε όμα κάσιους για 12 εβδομάδες, η διαθέσιμη τεστοστερόνη τους αυξήθηκε κατά 11% χωρίς ορμονοθεραπεία. Χωρίς ενέσεις, χωρίς τζελ, μόνο τροφή που το σώμα σας αναγνωρίζει. Και αυτό είναι μόνο ένα μέρος της ιστορίας. Τα κάσιους περιέχουν επίσης αργινίνη,
ένα αμινοξύ που το σώμα σας μετατρέπει σε νητρικό οξύδιο. Αυτό είναι το μόριο που είναι υπεύθυνο για τη διαστολή των αιμοφόρων αγγείων, τη βελτίωση της κυκλοφορίας και τη βοήθεια ώστε τα πράγματα να ανταποκρίνονται καλύτερα όταν τα χρειάζεστε. Οι ηλικιωμένοι που κατανάλωναν αργινίνη από κάσιους έδειξαν βελτίωση 15% στη διαστολή των αιμοφόρων αγγείων μέσα σε λίγες ώρες. Ώρες, όχι εβδομάδες. Και μετά υπάρχει το μαγνήσιο. Εδώ είναι που τα κάσιους πραγματικά λάμπουν. Κάθε μερίδα 28 γραμμαρίων περιέχει περίπου 83 μιλιγκράμμ μαγνησίου. Αυτό είναι σχεδόν διπλάσιο από το χρησιμοποιήσιμο μαγνήσιο των αμυγδάλων. Και η έλλειψη μαγνησίου είναι απίστευτα συχνή σε άνδρες άνω των 50. Χαμηλό μαγνήσιο σημαίνει μυϊκή ένταση, κακό ύπνο, υψηλότερη SHBG, σφαιρίνη που δεσμεύει τις σεξουαλικές ορμόνες. Και όταν η SHBG αυξάνεται, η ελεύθερη τεστοστερόνη σας πέφτει. Τα κάσιους βοηθούν φυσικά στη μείωση της SHBG, απελευθερώνοντας περισσότερη ενεργή τεστοστερόνη, ώστε το σώμα σας να μπορεί να λειτουργήσει όπως πρέπει. Αλλά υπάρχει μια λεπτομέρεια. Τα κάσιους περιέχουν φυτικό οξύ, το οποίο μπορεί να εμποδίσει την απορρόφηση του ψευδαργύρου. Γι' αυτό συνιστώ να τα μουλιάζετε σε ζεστό νερό με μια πρέζα αλάτι για 2 έως 4 ώρες. Αυτό μειώνει το φυτικό οξύ και ενισχύει τη διαθεσιμότητα των θρεπτικών συστατικών. Επιλέγετε πάντα ομά ή ελαφρώς καβουρδισμένα. Παραλείψτε τις πολύ αλατισμένες εκδοχές, συστέλουν τα αιμοφόρα αγγεία και ακυρώνουν τα ωφέλη. Αν θέλετε μέγιστη απορρόφηση κατά τη διάρκεια της νύχτας, χτυπήστε μουλιασμένα κάσιους σε ένα απλό γάλα κάσιους και πιείτε το πριν τον ύπνο. Το στομάχι σας είναι πιο ήρεμο τη νύχτα, πράγμα που σημαίνει ταχύτερη πρόσληψη. Στοχεύστε σε 15 έως 18 κάσιους κάθε βράδυ, όχι κατά τη διάρκεια της ημέρας, όχι τυχαία. Κάντε το την τελευταία σας ιεροτελεστία πριν τον ύπνο. Τροφοδοτεί το ενδοκρινικό σας σύστημα ακριβώς όταν χρειάζεται περισσότερο υποστήριξη. Και αν τα κάσιους μπορούν να κάνουν όλα αυτά, περιμένετε να δείτε τι μπορεί να κάνει ο επόμενος καρπός για την κυκλοφορία σας. Λάτρεις των καρυδιών, αυτή είναι η στιγμή σας. Τώρα, πριν προχωρήσουμε στα καρύδια, θέλω να ολοκληρώσω το τελευταίο ουσιαστικό κομμάτι του γιατί τα κάσιους έχουν τόση σημασία μετά τα 50. Επειδή δεν πρόκειται μόνο για την τεστοστερόνη ή το ψευδάργυρο. Πρόκειται για το πώς ολόκληρο το κυκλοφορικό και ορμονικό σας σύστημα αλλάζει με την ηλικία και πώς τα κάσιους ταιριάζουν τέλεια σε αυτή τη μετατόπιση. Μετά τα 50, τα οξέα του στομάχου πέφτουν. Αυτό σημαίνει ότι τα σκληρά, συμπαγή χάπια συχνά περνούν από το σύστημά σας χωρίς να διασπαστούν πλήρως. Νομίζετε ότι παίρνετε ψευδάργυρο, αλλά το σώμα σας δεν λαμβάνει ποτέ αυτό που πληρώσατε. Τα κάσιους παρακάμπτουν αυτό το πρόβλημα εντελώς. Τα θρεπτικά του συστατικά είναι προσυσκευασμένα μέσα σε λίπη, πρωτεΐνες και φυσικά ένζημα. Το πεπτικό σας σύστημα ξέρει ακόμα πώς να τα επεξεργάζεται αποτελεσματικά. Και δεν μπορούμε να ξεχάσουμε την αργινίνη. Για τους μεγαλύτερους άντρες, η βελτιωμένη παραγωγή νητρικού οξυδίου είναι ανεκτήμητη. Βοηθά τα αιμοφόρα αγγεία σας να χαλαρώσουν. Υποστηρίζει την υγιή ροή αίματος παντού, στην καρδιά, στον εγκέφαλο και, ναι, εκεί κάτω. Όταν η αργινίνη από τα κάσιους εισέρχεται στην κυκλοφορία σας, δίνει στα αγγεία σας μια απαλή όθηση προς την καλύτερη διαστολή. Όχι μια τεχνητή όθηση όπως τα χάπια, αλλά μια φυσική, σταθερή όθηση που το σώμα σας μπορεί να διατηρήσει. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο τόσοι πολλοί αρχαίοι πολιτισμοί συνέδεαν τα κάσιους με τη γονιμότητα και τον ανδρισμό. Δεν γνώριζαν την επιστήμη, αλλά έβλεπαν τα αποτελέσματα. Το μαγνήσιο συμπληρώνει την τριάδα. Αυτό το μέταλλο είναι απαραίτητο για την νυχτερινή επισκευή. Χωρίς αρκετό μαγνήσιο, οι μύες σας παραμένουν τεντωμένοι, ο ύπνος σας γίνεται ρηχός και η παραγωγή ορμονών κατά τη διάρκεια του βαθύ ύπνου πέφτει δραματικά. Τα κάσιους σας δίνουν μια καθαρή, φυσική πηγή μαγνησίου. Και όταν το μαγνήσιο αυξάνεται, η SHBG πέφτει. Αυτό σημαίνει περισσότερη ελεύθερη τεστοστερόνη, περισσότερη ενέργεια, καλύτερη αποκατάσταση, καλύτερα πρωινά. Θυμηθείτε τον κανόνα: 15 έως 18 κάσιους κάθε βράδυ. Όχι με τον πρωινό σας καφέ. Κάντε το τη νύχτα, όταν οι ορμόνες σας μεταβαίνουν σε κατάσταση επισκευής. Όταν η κυκλοφορία σας κάνει reset και τα κύτταρά σας αναδομούνται. Νο 2. Καρύδια, η αναβάθμιση του κυκλοφορικού. Ας περάσουμε στο ξηρό καρπό νούμερο 2, τα καρύδια. Και θέλω να δώσετε μεγάλη προσοχή εδώ, γιατί τα καρύδια βρίσκονται σε μια εντελώς διαφορετική κατηγορία όσον αφορά την κυκλοφορία, την υγεία των αρτηριών και τη συνολική ανδρική απόδοση. Αν τα κάσιους υποστηρίζουν τις ορμόνες σας, τα καρύδια υποστηρίζουν τις λεωφόρους που μεταφέρουν αυτές τις ορμόνες εκεί που πρέπει να πάνε. Και μετά τα 50, αυτές οι λεωφόροι, οι αρτηρίες, χρειάζονται περισσότερη βοήθεια από ποτέ. Τα καρύδια είναι η πλουσιότερη φυτική πηγή ω3 λιπαρών οξέων. Γραμμάριο προς γραμμάριο, περιέχουν περισσότερα ω3 από οποιονδήποτε άλλο ξηρό καρπό, ακόμη περισσότερο και από το σολομό σε ίσο βάρος. Και γιατί έχει σημασία αυτό? Επειδή τα ω3 βοηθούν στη διατήρηση της ευκαμψίας των αρτηριών.
μειώνουν τη φλεγμονή. Υποστηρίζουν το ενδοθήλιο, το λεπτό στρώμα μέσα στα αιμοφόρα αγγεία σας που ελέγχει πόσο καλά ανοίγουν και κλείνουν. Καθώς μεγαλώνετε, αυτό το στρώμα γίνεται πιο δίσκαμπτο, πιο αδύναμο και πιο ευάλωτο σε ζημιές. Μια μελέτη από την Ισπανία εξέτασε ειδικά άνδρες άνω των 60 ετών. Τους έδωσαν μόλις 7 καρύδια την ημέρα. Όχι ένα μπολ, όχι μια χούφτα, μόνο 7. Και μέσα σε λίγες εβδομάδες, η αρτηριακή τους ελαστικότητα βελτιώθηκε κατά το απίστευτο 64%. Αυτό δεν είναι ένας μικρός αριθμός. Είναι η διαφορά μεταξύ μιας αργής κυκλοφορίας και μιας ανταποκρίσιμης, νεανικής ροής αίματος. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι άνδρες που προσθέτουν καρύδια στην καθημερινότητά τους συχνά παρατηρούν περισσότερη ενέργεια, καλύτερη πνευματική διάβγεια και, ναι, καλύτερη απόδοση στις προσωπικές στιγμές. Αλλά τα ω3 δεν είναι ο μόνος λόγος που τα καρύδια είναι τόσο ισχυρά. Περιέχουν ελαγιτανίνες, μια ομάδα ενώσεων που τα βακτήρια του εντέρου σας μετατρέπουν σε κάτι που ονομάζεται ουρολιθίνες. Αυτές οι ουρολιθίνες βοηθούν στην αναζωογόνηση των κυττάρων που επενδύουν τα αιμοφόρα αγγεία σας. Σκεφτείτε τα σαν συνεργεία επισκευής που ανοικοδομούν αθόρυβα τη δομή που διατηρεί τη ροή του αίματος ομαλή. Και το κάνουν φυσικά, ουσιαστικά χωρίς παρενέργειες. Τα καρύδια περιέχουν επίσης ένα μοναδικό μείγμα αντιοξιδωτικών, πολυφενολών που είναι έως και 15 φορές ισχυρότερες από τη βιταμίνη Ε. Αυτά βοηθούν στην προστασία των αγγείων σας από το οξυδωτικό στρες, το οποίο γίνεται πιο έντονο όσο μεγαλώνετε. Όταν το σώμα σας βρίσκεται υπό συνεχή οξυδωτικό στρες, τα αιμοφόρα αγγεία σας φύγουν, σκληραίνουν και χάνουν την ικανότητα να διαστέλλονται σωστά. Και εδώ είναι κάτι σημαντικό για τους άνδρες. Μελέτες δείχνουν ότι οι άνδρες που τρώνε τακτικά καρύδια έχουν καλύτερους δείκτες αναπαραγωγικής υγείας και υψηλότερη κινητικότητα σπέρματος, έως και 21% υψηλότεροι από εκείνους που ακολουθούν μια τυπική δυτική διατροφή. Γιατί? Επειδή η καλύτερη ροή αίματος σημαίνει καλύτερο οξυγόνο. Σενάριο: η ολοκληρωμένη στρατηγική για την ανδρική ζωτικότητα μετά τα 50. Καλύτερη μεταφορά οξυγόνου, καλύτερη παροχή θρεπτικών συστατικών και υγιέστερα κύτταρα. Με τα καρύδια λαμβάνετε επίσης μαγνήσιο, ψευδάργυρο, χαλκό και μια ισχυρή δόση αργινίνης. Η αργινίνη, ακριβώς όπως και στα κάσιους, μετατρέπεται σε νητρικό οξύδιο. Αυτό σημαίνει καλύτερη χαλάρωση των αγγείων, καλύτερη ροή αίματος και καλύτερη ανταπόκριση. Επομένως, τα καρύδια δεν είναι απλώς ένα σνακ. Είναι μια αναβάθμιση του κυκλοφορικού σας συστήματος. Είναι αρτηριακή διατροφή. Είναι ένα εργαλείο που βοηθά τους μεγαλύτερους άνδρες να διεκδικήσουν ξανά την ευκαμψία και τη ροή που είχαν πριν από χρόνια. Και όσο βαθύτερα προχωράμε, τόσο πιο εντυπωσιακό γίνεται. Γιατί στο επόμενο μέρος, θα μιλήσουμε ακριβώς για το πώς τα καρύδια τροφοδοτούν την παραγωγή νητρικού οξυδίου και πώς να τα προετοιμάσετε ώστε να μην καταστρέψετε τα θρεπτικά συστατικά κατά λάθος. Τώρα που καταλαβαίνετε γιατί τα καρύδια είναι απίστευτα για την υγεία των αρτηριών, ας εμβαθύνουμε σε αυτό που πραγματικά τα κάνει να ξεχωρίζουν για τους άνδρες άνω των 50, η ικανότητά τους να ενισχύουν το νητρικό οξύδιο φυσικά. Και όταν λέω φυσικά, εννοώ με τρόπο που το σώμα σας μπορεί πραγματικά να χρησιμοποιήσει, χωρίς τις απότομες εξάρσεις ή τις παρενέργειες που προέρχονται από τα ισχυρά συμπληρώματα. Τα καρύδια είναι μια από τις πλουσιότερες φυτικές πηγές αργινίνης. Η αργινίνη είναι μια πρώτη ύλη που το σώμα σας μετατρέπει σε νητρικό οξύδιο, το μόριο που είναι υπεύθυνο για τη χαλάρωση των αιμοφόρων αγγείων και τη διαστολή τους. Αν θέλετε ομαλότερη κυκλοφορία, ταχύτερη ανταπόκριση, ισχυρότερη ροή αίματος στα ζωτικά όργανα και καλύτερη απόδοση, το νητρικό οξύδιο είναι το κλειδί. Και οι άνδρες άνω των 50 τείνουν να παράγουν πολύ λιγότερο από μικρομετόνο τι παλιά. Το άγχος, η γύρανση, οι δίσκαμπτες αρτηρίες, όλα αυτά επιβραδύνουν την παραγωγή νητρικού οξυδίου. Αλλά όταν ερευνητές στην Τουρκία πρόσθεσαν καρύδια στη διατροφή ηλικιωμένων ανδρών, συνέβη κάτι καταπληκτικό. Η ενδοθηλιακή τους λειτουργία, η ικανότητα των αιμοφόρων αγγείων να ανοίγουν, βελτιώθηκε σημαντικά σε μόλις 8 εβδομάδες. 8 εβδομάδες. Αυτό είναι ταχύτερο από τα περισσότερα φάρμακα. Και οι άνδρες δεν πήραν ούτε ένα χάπιο, μόνο καρύδια. Αυτή είναι η δύναμη της φυσικής υποστήριξης του νητρικού οξυδίου. Αλλά υπάρχει μια παγίδα. Πολλοί άνδρες καταστρέφουν κατά λάθος τα ωφέλη του νητρικού οξυδίου χωρίς να το συνειδητοποιούν. Ψήνουν τα καρύδια σε υψηλή θερμοκρασία. Αγοράζουν καρύδια που κάθονται στα ράφια για πολύ καιρό. Αφαιρούν τη λεπτή, χάρτινη φλούδα επειδή νομίζουν ότι είναι πικρή. Όλες αυτές οι συνήθειες μειώνουν τα θρεπτικά συστατικά που κάνουν τα καρύδια ισχυρά. Ορίστε λοιπόν τι λέω στους ασθενείς μου. Ποτέ μην ψήνετε τα καρύδια σε υψηλές θερμοκρασίες. Η θερμότητα καταστρέφει τα ευαίσθητα ω3 και διασπά τα αντιοξυδωτικά. Μουλιάστε τα όλη τη νύχτα σε φιλτραρισμένο νερό. Αυτό μαλακώνει τους καρπούς, μειώνει την πικράδα και βελτιώνει την απορρόφηση. Τρώτε τη λεπτή φλούδα. Εκεί βρίσκεται έως και το 90% των αντιοξυδωτικών. Μην την αφαιρείτε. Φυλάξτε τα καρύδια στο ψυγείο. Τα έλαια οξυδώνονται γρήγορα σε θερμοκρασία δωματίου.
Αγοράζετε καρύδια με το κέλυφος όποτε είναι δυνατόν. Παραμένουν πιο φρέσκα και αποφεύγουν την οξύδωση. Και αν θέλετε μια απλή νυχτερινή ιεροτελεστία, συνδυάστε ομά καρύδια με μερικές ταφίδες ή χουρμάδες. Αυτό το μείγμα παρέχει υγιεινά λίπη, φυσικά σάκχαρα και μέταλλα που το σώμα σας χρησιμοποιεί αποτελεσματικά τη νύχτα. Σκεφτείτε τα καρύδια ως τον ξηρό καρπό της κυκλοφορίας. Βοηθούν στη διαστολή των αγγείων, ενισχύουν τα τυχώματα και μεταφέρουν θρεπτικά συστατικά ακριβώς εκεί που τα χρειάζεστε. Νο 1. Κολοκυθόσποροι, ο φύλακας του προστάτη. Τώρα, ας μιλήσουμε για το νούμερο 1 καρπό σε αυτή τη λίστα, τους κολοκυθόσπορους, πασατέμπος. Αν είστε άντρας άνω των 50, αυτό είναι το μέρος που πρέπει να προσέξετε περισσότερο. Γιατί μετά τα 50, η μεγαλύτερη πρόκληση δεν είναι μόνο οι ορμόνες ή η κυκλοφορία. Είναι ο προστάτης σας. Και ο προστάτης επηρεάζει τα πάντα. Τον ύπνο σας, την ούρηση, την άνεσή σας, ακόμα και την αυτοπεποίθησή σας. Οι κολοκυθόσποροι είναι ένα φυσικό σύστημα υποστήριξης του προστάτη. Μια πρόσφατη μελέτη από Γερμανικό Ιατρικό Πανεπιστήμιο αποκάλυψε ότι άντρες που έτρωγαν κολοκυθόσπορους παρουσίασαν μείωση της νυχτερινής ούρησης κατά περισσότερο από 45%. Αυτός ο αριθμός είναι τεράστιος. Σημαίνει λιγότερες διαδρομές προς την τουαλέτα, μεγαλύτερη διάρκεια ύπνου και καλύτερη ολονύκτια ανάρρωση. Οι κολοκυθόσποροι λειτουργούν επειδή περιέχουν φυτοστερόλες, οι οποίες εμποδίζουν το ένζυμο που μετατρέπει την τεστοστερόνη σε DHT. Η DHT είναι η ορμόνη που τροφοδοτεί την ανάπτυξη του προστάτη καθώς μεγαλώνεται. Όταν οι φυτοστερόλες μειώνουν αυτή τη μετατροπή, ο προστάτης μπορεί επιτέλους να ηρεμήσει. Είναι σαν να κλείνετε έναν διακόπτη που τον κρατά πρισμένο και ερεθισμένο. Επίσης, περιέχουν τον πιο απορροφήσιμο ψευδάργυρο που υπάρχει στη φύση. Τα φυσικά τους έλαια βοηθούν στη μεταφορά του ψευδαργύρου στην κυκλοφορία του αίματος πιο αποτελεσματικά από οποιοδήποτε συμπλήρωμα. Και ας μην ξεχνάμε το μαγνήσιο, το οποίο είναι απαραίτητο για τη χαλάρωση της ουροδόχου κίστης. Αν η κίστη σας δεν μπορεί να χαλαρώσει, νιώθετε αυτή τη συνεχή ανάγκη να πάτε στην τουαλέτα. Μία μερίδα κολοκυθόσπορων παρέχει περίπου το 37% των ημερήσιων αναγκών σας σε μαγνήσιο. Το χρυσό παράθυρο και η ολονύκτια προστασία. Μια μελέτη από την Ευρωπαϊκή Ουρολογική Εταιρεία διαπίστωσε ότι η κατανάλωση κολοκυθόσπορων το βράδυ δημιουργεί αυτό που οι ερευνητές ονομάζουν φαινόμενο ολονυκτιάς προστασίας. Το σώμα σας χρησιμοποιεί τα θρεπτικά συστατικά πιο αποτελεσματικά ενώ κοιμάστε. Για να έχετε αυτά τα ωφέλη. Τρώτε τους ομούς ή ελαφρώς ψημένους σε χαμηλές θερμοκρασίες. Συνδυάστε τους με φρούτα πλούσια σε βιταμίνη C, όπως πορτοκάλι, η οποία ενισχύει την πρόσληψη ψευδαργύρου. Μην αφαιρείτε ποτέ την πράσινη μεμβράνη, εκεί βρίσκονται οι πιο ισχυρές φαινόλες που χρειάζεται ο προστάτης σας. Ο στόχος είναι απλός. Θέλετε τα θρεπτικά συστατικά να κινούνται στην κυκλοφορία σας αργά, σταθερά και αποτελεσματικά ενώ ξεκουράζεστε. Γι' αυτό η καλύτερη στιγμή είναι εντός 30 λεπτών πριν τον ύπνο. Συμπέρασμα, η στρατηγική της ζωτικότητας. Ας τα ενώσουμε όλα. Κάσιους, καρύδια, κολοκυθόσποροι. 3 απλές τροφές, 3 διαφορετικοί μηχανισμοί και μία ολοκληρωμένη στρατηγική. Τα κάσιους υποστηρίζουν το ενδοκρινικό σύστημα και τις ορμόνες. Τα καρύδια ενισχύουν το κυκλοφορικό σύστημα και την ελαστικότητα των αγγείων. Οι κολοκυθόσποροι προστατεύουν τον προστάτη και την κίστη, εξασφαλίζοντας βαθύ ύπνο. Όταν τα συνδυάζετε, αποκτάτε ένα συγχρονισμένο σύστημα. Οι ορμόνες σας ανεβαίνουν φυσικά, η κυκλοφορία ανταποκρίνεται καλύτερα και ο ύπνος σας γίνεται αναζωογονητικός. Η συνέπεια έχει μεγαλύτερη σημασία από την ποσότητα. Δεν χρειάζεστε μπολ ολόκληρα, χρειάζεστε μια 5λεπτη νυχτερινή ιεροτελεστία, μια μικρή μερίδα κάσιους, μια χούφτα καρύδια και μια κουταλιά κολοκυθόσπορους. Δεν χρειάζεται να αποδεχτείτε την αργή παρακμή που η κοινωνία λέει ότι είναι φυσιολογική. Η κόπωση δεν είναι φυσιολογική. Η εξασθενημένη κυκλοφορία δεν είναι φυσιολογική. Η συνεχής νυχτερινή ούρηση δεν είναι φυσιολογική. Αυτά είναι σημάδια ελλείψεων, όχι του πεπρωμένου σας. Όταν αποκαθιστάτε αυτά τα συστήματα με τις σωστές τροφές, το σώμα ανταποκρίνεται. Λοιπόν, είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε απόψε. Το σώμα σας χρειάζεται μόνο ένα πράγμα για να αρχίσει να αλλάζει: συνέπεια. Ξεκινήστε μικρά, ξεκινήστε απλά, ξεκινήστε απόψε. Πείτε μου στα σχόλια ποιον καρπό θα δοκιμάσετε πρώτο. Διαβάζω κάθε μήνυμα και λατρεύω να ακούω τις ιστορίες επιτυχίας σας. Είμαι ο Dr. Jocelyn και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.